Για να πάμε λίγο έτσι. Πάμε μαζί, βεβαίως. Έτσι, δίπλα, βεβαίως. Να υποδεχθούμε τη Μαρία Αντωνίου. Γεια σου, Μαράκι μου. Γεια σου, Μαρία μου. Τι όμορφα σκυλάκια. Χαίρετε. Λοιπόν. Αχ, μου σχομυρίζουν. Έλα τώρα να δούμε εδώ. Εδώ θα έχουμε. Είναι φρόνημα. Τι ωραία που μυρίζουν. Αχ. Μαρία μου. Ναι. Μας έφερες 2 σκυλάκια έτσι για να μας δείξεις πώς να τα φροντίζουμε στο σπίτι. Εντάξει, παρόλα αυτά μπορούμε να τα παίρνουμε και στο χώρο τον οποίο μπορείτε να μας τα φροντίζετε. Αλλά τι κάνετε εκεί στο χώρο που καλοπίζετε τα σκυλιά? Με απλά βήματα. Μαργαρίτα, μου, πού πας? εδώ, μαζί δεν το κάνουμε. Λέμε μπορεί να είμαστε πολύ και να μην χωράμε. Όχι, μαζί θα κάνουμε. Αφού το θέμα το έχουμε βάλει, δεν γνωρίζουμε. Αν είναι δυνατόν. Ελάτε και... Λοιπόν, τι κάνουμε? Με απλά βήματα ή ακριβώς όπως κάνουμε στο... Πιο απλά, πιο απλά. Να μπορεί να τα κάνουν και οι τηλεθεατές που μας βλέπουν αυτή τη στιγμή. Τα Yorker είναι λίγο δύσκολη ρατσα. Συγκεκριμένη είναι. Ναι, για κάποιον που είναι στο σπίτι, αλλά εντάξει. Έλατε να πάμε εμείς από εδώ. Εδώ. Έχει και τσιμπιδάκια, δεν το πιστεύω. Πω πω. Τώρα θα τα χτενίσουμε. Ναι, πρέπει να το χτενίσουμε όλον το μαλάκι. Αυτά είναι και πιο χνουδωτά, είναι πιο φλάφι αυτά. Ναι, για να δοκιμάσω κι εγώ. Έλα, κράτησε μου. Έτσι. Τι πρέπει να προσέχουμε, έτσι, να μην πονάνε ή να μην... Να μην πονάνε, ναι, κρατάς το με τον σωστό τρόπο, έτσι. Θέλεις 2 άτομα όμως για να το κάνεις αυτό. Όχι, το κρατάς Στέλλα μου, κοίτα πώς το κρατάει. Α, το κρατάει από κάτω. Πώς σου φαίνεται? Εγώ, παιδιά... Μα... Θέλεις να πεις τα μαλλιά τους είναι όπως την ανθρώπινη τρίχα? Ναι, τα York, ναι. Και δεν πέφτουν. Αχ, τι καλά. Μαργαρίτα, εσύ στο σπίτι έτσι κάνεις τα σκυλάκια σου? Αχ, Θεέ μου, Ή το παίρνεις σε όχι, τα κάνουμε εμείς μπάνιο στο σπίτι. Αυτά έχουν κάνει μπάνιο? Ναι. Αλλά έχουμε τριχόπτωση εμείς. Α, είναι της εποχής? Ναι. Λοιπόν, τα χτενίζουμε. Όταν τα χτενίσουμε... Μόνο τέτοια σκυλάκια κάνετε? Όχι, όλες τις ράτσες. Ναι. Και τα ημίμα. Όλα τα σκυλάκια. Ναι, καλά, μην μου λες ράτσια. Δεν έχω καμία σχέση. Δεν γνωρίζω τίποτα από ζώα και γενικά από σκύλου. Όταν τα χτενίσουμε όλον το σκυλάκι. Να ρωτήσω, αυτό είναι για μακρύ τρίχο? Ναι. Ναι. Α, είναι ειδικές οι βούρτσες τότε για το Βούρτσες, κάθε παιδιά, δέστε σκυλάκι. βούρτσες, πόσες βούρτσες υπάρχουν. Δεν είναι, ας πούμε, παίρνουμε μια βούρτσα και κάνουμε όλα τα σκυλιά. Μετά πρέπει να κάνουμε μπάνιο. Θα κάνει τον μπάνιο. Α, το χτενίζουμε, το κάνουμε μπάνιο, ναι. Και μετά? Σωστό μπάνιο. Δηλαδή? Όχι το μαλλί. Εξωτερικά, από μέσα προς τα έξω. Μασάζ. Μάλιστα, έτσι, ναι. Για να καθαρίσει αρκετά καλά. Μετά θα πάμε πίσω στο τραπέζι μας, μετά τον μπάνιο. Αν είναι αγοράκι θα το κουρέψουμε. Το βλέπει η κάμερα. Α, κουρεύουμε μπροστά. Αλλιώς αγοράκια, αλλιώς κοριτσάκια. Θα του κάνουμε μπεπέ. Βέβαια. Αν είναι κοριτσάκι είναι ακριβώς το ίδιο. Το κάνουμε κοτσιδάκια. Ναι. Το φτάκι του πρέπει να είναι τρίγωνο. Τι, κόβουμε το φτάκι του? Τα στρίχες. Α, τις τρίχες, ναι. Είναι δυνατόν να κόψουμε τη... Επειδή μου λέει το φτάκι πρέπει να είναι τρίγωνο. Για να πούμε μεγαλώνουν. Ναι. Τις τριχούλες για να είναι έτσι. Θα το γυρίσουμε πίσω, να ξεκινήσουμε το ποδαράκι του. Θα καθαρίσουμε να μην έχει τίποτε τρίχες κάτω. Τις κόβουμε. Ναι, να πατάμε τα πατουσάκια του. Αν θέλει να του κόψουμε τα νύχια του θα τα κόψουμε, αν όχι με τη λίμα. Μπορούμε να κάνουμε και με λίμα. Ναι, να το δείξουμε. Ναι, αυτό θα ήθελα να το ρωτήσω, γιατί είναι λίγο επικίνδυνο όταν δεν γνωρίζουμε και πάμε να κόψουμε τα νύχια από τα σκυλάκια. Γιατί μερικές φορές τα πληγώνουμε. Δηλαδή, αν δεν το γνωρίζουμε, πιστεύω είναι καλύτερο να το κάνουμε με τη λίμα, έτσι δεν είναι? Αν δεν γνωρίζουμε δηλαδή πώς να το μπορεί να μας πει ίσως κάνουμε. Πολλές φορές δεν τα πληγώνουμε. Είναι ότι μένουν πολύ καιρό τα νύχια να μην κοπούν, με αποτέλεσμα να βγάλει αίμα. Η Μαργαρίτα Υπάρχει ένας τρόπος να ξεχωρίσουμε ποιο είναι, ας πούμε, το νεκρό νύχι, υπάρχει... Ναι, υπάρχει. Πρέπει να είναι λευκό όμως το... Αν είναι μαύρο δεν φαίνεται. Πρέπει όμως στο νύχι, υπάρχει άλλος τρόπος. Πρέπει η πατούσα να είναι ακριβώς στο νύχι. Να είναι ναι, να είναι ίδιο επίπεδο. Όταν πατάμε την πατούσα. Μάλιστα, ότι να μην πατάει με τον νύχι. νύχι. Το κόβεται. Η λίμα είναι του. Παιδιά,
ίδιο αυτό που έχουν. Αυτοί που κάνουμε νύχια. Ναι, αλλά η μόνη διαφορά είναι για ζωάκι. Ναι, το ξέρω. Α, και λιμάρεις τα νυχάκια. Λιμάρεις, αν δεν θέλει κόψιμο, να θέλει κόψιμο, υπάρχει. Ξέρεις, τα παίρνεις, μυρίζουν τόσο όμορφα που λες δεν είναι ζώο που κρατάς. Μου σχοβολάνε, τι έχεις βάλει άρωμα? Ναι, πούδρα, μυρίζουν σαν μωρά. Είναι πούδρα και ειδικό άρωμα νομίζω που βάζουμε, κάτι σαν κολόνια, έτσι. Μάλιστα. Για τα σκυλάκια, ναι, αυτό, το σπρέι. Μετά, το κλίπερ, ναι, κόβουμε τα νύχια. Μετά. Πρέπει να τους βουρτσίζουμε και τα δοντάκια τους. Δηλαδή, Τις μαργαρίτας δεν κάθονται όμως για βουρτσισμά. Γιατί? Θέλουν να φάνε την οδοντόβουρτσα. Αλλά να σου δείξω έναν τρόπο να Ναι, θα μας δείξεις. Όταν το κρατάς από εδώ το σκυλάκι δεν μπορεί να μετακινηθεί. Μάλιστα. Κάτι φοβάσαι ότι θα σε δαγκώσει? Εντάξει, με δαγκώσει δεν έχει πρόβλημα. Πόσα χρόνια κάνεις αυτή τη δουλειά? Επαγγελματικά 2. Σου αρέσουν πολύ τα ζώα? Δηλαδή είναι ένα beauty salon, Ινστιτούτο Αισθητικής σκύλο? Ναι, ακριβώς. Μάλιστα. Έχουμε ένα δοντόβουρτσα. Και τώρα να σας ρωτήσω κάτι. Αυτός ο κανονοποιισμός σκύλων είναι πάρα πολύ ακριβώς για να τον κάνουν, ας πούμε, οι τηλεθεατές που μας βλέπουν να πάρουν, ας πούμε, σε ένα Ινστιτούτο Αισθητικής σκύλου να το κάνουν? Τι σκυλάκι. Είναι ανάλογα με το μέγεθος που πάει? Με το μέγεθος, τη δουλειά που χρειάζεται, το συγκεκριμένο, ξεκινά από τιμή. Ναι, να πούμε ένα παράδειγμα. Από 30 έως 50. Μάλιστα. Αυτό επειδή είναι τρίχωμα μεγάλο, ρε παιδί μου. Επειδή το σκυλάκι το συγκεκριμένο θέλει χτένισμα. Το δικό μου όμως, όπως μπαίνει χτένια, φκένει. Άλλον μπορεί να έχει κόμπους. Α, κατάλαβα. Να θέλεις 2 ώρες να το χτενίσεις για να ξυμπερδέψεις το μαλλί. Αν είναι ένα πάγκ, ας πούμε, που δεν έχουν αυτά, δεν έχουν τρίχωμα. Δεν στοιχίζει πολύ. Ναι, θα είναι πιο λίγο. Αλλά η διαδικασία των νυχιών και των δοντιών είναι σε όλα τα ζώα τα ίδια. Ναι. Δηλαδή θα ρωτούσατε, κύριε Ζαχαρίου. Δηλαδή, ας σου φέρουν μια αρκούδα να θες μια μοιρασία. Δεν τη φορεί μπανιέρα την αρκούδα. Μπορείς να δεις εδώ ακριβώς τι περιλαμβάνει. Μέσα στην τιμή περιλαμβάνει αυτό. Μάλιστα. Λοιπόν, θα μας προσφέρει και δωράκια. Έχουμε και δωράκια. Βεβαίως. Να πάρετε τα σκυλάκια σας που θα τα δώσουμε έτσι αναταχτά διαστήματα αυτά τα δωράκια. Βεβαίως. Λοιπόν, εκτός του. Ωραία, τα καθαρίσαμε, τα αρωματίσαμε, τα νυχάκια του. Εντάξει, ναι, δυστυχώς ο χρόνος μας πιέζει. Λοιπόν, και έχεις φέρει εδώ και ρούχα. Βλέπω και βραδινά και καθημερινά και με στρας. Και φόρμες καθημερινό να φορέσουμε. Δεν το πιστεύω. Ναι, μπορούμε να ντύσουμε κάποιο. Ναι. Να βάλουμε. Έχουμε και νηφικό. Υπάρχει και νηφικό. Ναι. Καλά. Αυτό, Μαργαρίτα μου, να παίρνεις ιδέες για το γάμο σου, να ντύσεις και τα σκυλάκια σου παρανυφάκια. Και αυτό το αγοράκι για να είναι σορτί με σένα. Θα την σκοτώσω. Πω, τι ωραίο. Τέλειο. Κοίτα πόσο ωραίο. Μπορώ να ντύσω τα σκυλιά μου για παρανυφάκια να τα πάρω? Αυτό σου λέω. Καλή ιδέα. Γιατί όχι? Γιατί όχι? Ναι. Θα είναι και καλοκαίρι, θα είναι. Θέλω να βάλουμε αυτό σε αυτό. Γίνεται? Ένα αγόρι να ένα αγόρι. δεν πειράζει. Όχι, κρίμα. Όχι, δεν δέχομαι. Μου άρεσε αυτό. Να. Φάρτε αυτό. Ναι, το γαμπριάτικο. Έχει και γαμπριάτικο. Αν είναι δυνατόν, παιδιά. Συνηθίζουν οι Κύπροι να φέρουν τα σκυλάκια τους για να τα ντύνουν, ίσως γιατί και αυτά στοιχίζουν, φαντάζομαι, τα κουστούμια των σκυλιών. Συνηθίζουν, γιατί τώρα είναι και δύσκολος καιρός, τα οικονομικά είναι λίγο, ξέρεις, πιεσμένα. Παρ' όλα αυτά, φροντίζουν τα ζωάκια τους? Ναι. Επειδή όταν πιάσεις έναν κατοικίδιο, μετά το έχεις όπως το μωράκι σου. Δεν έχω πρόβλημα, να φέρνουν τα. Το ότι ντύνουμε τα σκυλιά. Ναι, είναι αγοράκι, δεν πειράζει, μου άρεσε το φόρεμα, ήθελα να το δω. Εντάξει, δεν πειράζει. Να το. Είναι καλό να ντύνουμε τα σκυλιά. Δεν τους κάνει κακό, δεν είναι έτσι? Εντάξει, τούτο είναι για να είναι ομόρφων. Υπάρχουν όμως αναγκαστικές περιπτώσεις που πρέπει να ντύνονται. Όπως το τσιουάβα, αν δεν ντυθεί, ειδικά όταν είναι μωρό, μπορεί να πάθει υποθερμία. Κρυώνει. Τα πακ, ένα τρίχα, θέλουν μπλεχτών. Όσα δεν έχουν τρίχα, καλύτερα να τα ντύνουμε. Συνήθως ντύνονται. Εντάξει, όμως
Είναι και πιο όμορφα άμα είναι έτσι. Μα θες, τη φιλούρα. Άκου τα μωρέ. Εγώ νομίζω του κακοφάνηκε που το βάλαμε. Ναι, Εγώ νομίζω ότι το να το βγάλουμε. δεν του άρεσε πάρα πολύ. Είναι κρίμα να το βγάλουμε. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν πάρα πολύ χρήσιμο αυτό που μας Και πολύ όμορφο έτσι δείξατε. στην εικόνα. Και είναι και πολύ όντως φρόνημα. πολύ όμορφο. Εγώ σου λέω φοβάμαι τα σκυλιά. Αυτό είναι πάρα πολύ φρόνημα. Αρχίζω να αλλάζω ιδέα. Ίσως είναι τα συγκεκριμένα σκυλιά. Τα ζωηρά, πώς τα αντιμετωπίζεις? Αν έρθουν και είναι πολύ ζωηρά, πώς θα κάτσουν να τους ετοιμάσεις τα δόντια τους, τα νύχια τους, τα μαλλιά τους? Στην πανιέρα και στο τραπέζι υπάρχει ειδικό σίδερο που τα δίνεις. Ναι. Πας αγάπη. Α, τα δίνεις πάνω σε ειδικό Μη σίδερο. φανταστείς με κολάρο. Ναι, σαν αυτό που είχαμε κάνει τότε. Ναι. Απλώς έχει... Να το γαμπρό μας. Ο σκύλος καταλαβαίνει ότι δεν μπορεί να μένει μετά. Μάλιστα. Να και ο γαμπρός, να και η νύφη. Έτοιμοι. Έτοιμοι και οι δύο. Έτοιμος και ο γαμπρός. Για να πάνε στο γάμο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Μαργαρίτα και κύριε Ζαχαρίου, να περάσουμε λίγο δίπλα για να σας ευχαριστήσουμε και εσάς, γιατί εδώ με τα σκυλάκια είναι λίγο ωραία. Λοιπόν, Να και αυτό. ωραία. Λοιπόν,